Κύριε Μορελάτο είναι καθηγητής εντομολογίας. Τον κύριο Μορελάτο μαζί μας. Έχουμε πρόβλημα καταρχάς να ξεκινήσουμε λίγο με τον ιό του Δυτικού Νείλου. Λοιπόν, έχουμε πρόβλημα καταρχάς να ξεκινήσουμε λίγο με τον ιό του Δυτικού Νείλου, διότι εντοπίστηκε κρούσμα σε περιστέρια. Κάνετε δειγματοληψίες εσείς. Να δούμε λίγο τι γίνεται, διότι πέρυσι είχαμε και 37 νεκρούς από τον ιό του Δυτικού Νείλου. Να περιμένουμε κρούσματα πλέον και στον άνθρωπο? Όχι, είναι άσχετο. Είναι το γεγονός ότι βρήκαμε την παρουσία του ιού του Δυτικού Νείλου σε μολυψία, σε περιστέρια, δεν σημαίνει επουδενή ότι θα έχουμε ανθρώπινα κρούσματα. Ήταν κάτι το αναμενόμενο. Θα έλεγα ότι ακριβώς το γεγονός ότι έχουμε στήσει κάποια δίκτυα παρακολούθησης σε συνεργασία με το ΚΕΛΠΝΟ και το γεγονός ότι βρήκαμε στη συγκεκριμένη περιοχή, στη συγκεκριμένη περίοδο το θετικό δείγμα είναι πάρα πολύ αθαρρυντικό, με την έννοια ότι ακριβώς αυτό το δίκτυο απέδειξε τη χρησιμότητα του. Μάλιστα. Να δούμε λίγο έτσι χρηστικά τι να κάνουν οι κάτοικοι στις περιοχές που αντιμετωπίζουν έντονο πρόβλημα και εδώ στη Θεσσαλονίκη, Χαλκιδική, σε διάφορους νομούς γύρω από την Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα. Ακούγαμε τους συναδέλφους από το στούντιο. Να ρωτήσω κάτι, Γιώργο. Ευτυχώς δεν μένουμε στο χολαργό, ας πούμε. Γιώργο, ζητώ συγγνώμη. Επειδή πέρυσι τα περισσότερα κρούσματα ήταν στους νομούς Μαθίας και Πέλλας, γενικώς έχει και ποτάμια εκεί πέρα. Ήταν και βαλτώδεις οι περιοχές παλιότερα. Παίζει ρόλο το σημείο που βρίσκεσαι, ας πούμε, γεωλογικά και μορφολογικά στην εμφάνιση κουνουπιών? Λοιπόν, υδρολογικά παίζει ρόλο, δεν παίζει ούτε γεωλογικά ούτε μορφολογικά. Στην Πέλλα και στην Ημαθία η ιδιαιτερότητα, όπως γενικότερα στην πεδιάδα της Θεσσαλονίκης, η ιδιαιτερότητα είναι ότι έχουμε πάρα πολλά νερά. Όχι ποτάμια, όχι τρεχούμενα νερά. Στάσιμα νερά. Στάσιμα νερά, κυρίως δηλαδή οριζόνες και κατά δεύτερον αποστραγγιστικά. Και βέβαια έχουμε μια πολύ εντατική χρήση νερού για κτηνοτροφικούς σκοπούς. Λέγατε μπορείτε ότι να μας δώσετε ακόμη τρόπους? στις αυλές είναι αυτά που έτσι κάνουν πιο έντονο το πρόβλημα. Να πω το εξής, ότι να μην συγχαίουμε καταρχήν τα θέματα δημόσιας υγείας με τα θέματα της ενόχλησης. Δηλαδή μπορεί στους οριζόνες να έχουμε τεράστια προβλήματα όχλησης κατά περιόδους, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα έχουμε και έντονα προβλήματα δημόσιας υγείας. Εδώ στην περίπτωση του ιού του Δυτικού Νείλου μιλάμε για την περίπτωση του Cool Excipiens, ένα είδος το οποίο είναι, θα λέγαμε, αστικό με την έννοια δηλαδή ότι ζει κοντά στον άνθρωπο. Και με αυτήν την έννοια λοιπόν μας ενδιαφέρει ακριβώς να είμαστε, θα έλεγα, όσο γίνεται πιο τακτικοί, όσο γίνεται πιο επιμελείς στη φροντίδα της αυλής μας. Να μην παράγουμε, δηλαδή να μην έχουμε υδατικές επιφάνειες που παράγουν κουνούπια, να σφραγίζουμε το βόθρο στην περίπτωση που έχουμε βόθρους και βεβαίως να υπάρχει διαχείριση ή έστω ψεκασμός, αν δεν μπορεί να υπάρξει κάποια άλλη διαχείριση, των αποστραγγιστικών καναλιών. Σε μια λογική ακτίνα 500 μέτρων γύρω από τις Γιώργο, όταν λέμε υδατικές επιφάνειες εννοούμε να μην έχουμε πολλά νερά στην αυλή μας, έτσι? Ναι, ακριβώς. Μιλάω για τις δεξαμενές, για τις στέρνες, για τις γούρνες. Γιατί εδώ βέβαια στις αγροτικές περιοχές δεν μιλάμε για πισίνες, μιλάμε για άλλες υδατικές επιφάνειες. Συνολικά, τι μέτρα μπορούμε να πάρουμε, ποιοι είναι οι τρόποι προφύλαξης από τα κουνούπια, πέρα από όλα αυτά που μας είπατε για τις αυλές? Μπορούμε να κάνουμε 2-3 κινήσεις για να προστατευτούμε? Και μέσα σε αυτό που ρώτησε η Νάντια, κύριε Μορελάτη, το κουνούπι, το είπατε και στα λατινικά, είναι Cool Excipiens, είναι το κοινό κουνούπι, δηλαδή δεν έχει καμία διαφορά με τα κουνούπια. Σωστά. Ακούγεται όμως το λες έτσι? Όχι, θα έλεγα ότι είναι το πιο μικρό από τα διαδεδομένα κουνούπια που συναντούμε τουλάχιστον στις αγροτικές περιφέρειες. Είναι αυτό που ζουζουνίζει το βράδυ, που δεν μας αφήνει να κοιμηθούμε. Είναι το πολύ πολύ κοινό κουνούπι, αυτό το οποίο απαντάτε παντού. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι, γιατί πραγματικά το έχω πορεία. Είναι άλλο η σκνήπα και άλλο το κουνούπι? Ναι, ή η σκνήπα είναι το μικρό κουνούπι? Όχι. Η σκνήπα είναι πιο μικρό, ας το πούμε, κουνούπι, ξέρω εγώ, σε σχέση με το Cool Excipiens, με το πιο μικρό από τα ήδη τα διαδεδομένα κουνουπιού. Και εν πάση περιπτώσει έχει άλλη βιολογία, έχει άλλη οικολογία. Βέβαια και τα δύο είναι αιμομυζητικά. Μας παίρνουν αίμα και γι' αυτό το λόγο μας μεταδίδουν κατά περιόδους κάποιες ασθένειες. Να πω όμως λιγάκι το εξής, αν θέλετε. Δεν είμαστε σε περίοδο υψηλού κινδύνου. Τι εννοώ? Εάν δει κανείς, ας το πούμε, τις 5 βασικές παραμέτρους που προσδιορίζουν την επικινδυνότητα, δηλαδή τις υδρομετεωρολογικές συνθήκες, έχουμε βροχές, αλλά έχουμε χαμηλές θερμοκρασίες. Οι θερμοκρασίες είναι πάρα πολύ σημαντικά. Σημαντικό πράγμα. Ευτυχώς. Με αυτές τις βροχές, αν είχαμε και καύσωνα, τότε το πρόβλημα θα ήταν πολύ έντονο. Σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να πανικοβληθούμε, αλλά σίγουρα πρέπει να γνωρίζουμε, ειδικά οι κάτοικοι της Βορείου Ελλάδας, να γνωρίζουν τρόπους προφύλαξης. Ναι, γι' αυτό να συνεχίσω λιγάκι αυτό που ξεκίνησα. Λοιπόν, η πρώτη παράμετρος είναι αυτή, οι υδρομετεωρολογικές συνθήκες. Η δεύτερη παράμετρος είναι η αυθονία των κούλεξ συγκεκριμένα.
Πάλι σε συνεργασία με το Κελπνό, να πω ότι έχουμε 60 σταθερά σημεία, από τα οποία παίρνουμε λοιπόν τέτοιους πληθυσμούς και βλέπουμε ότι είμαστε σχετικά χαμηλά. Δεν έχουμε δηλαδή κάποια μεγάλη αυθονία τέτοιων πληθυσμών. Η τρίτη παράμετρος είναι αν και κατά πόσο αυτά τα συγκεκριμένα που μαζεύουμε είναι μολυσμένα. Λοιπόν, σας διαβεβαιώ ότι μέχρι τώρα δεν έχουμε πάλι σίγουρα κανένα μολυσμένο δείγμα. Η τέταρτη παράμετρος είναι αν και κατά πόσο έχουμε, θα έλεγα, ενδείξεις κυκλοφορίας του ιού από ζώα δείκτες. Στα Περιστέρια όντως βρήκαμε 3 στα 95, που είναι μια χαμηλή, ας το πούμε, ένδειξη. Και το πέμπτο, βέβαια, η πέμπτη παράμετρος είναι αν και κατά πόσο θα έχουμε ανθρώπινο κρούσμα και είναι κάτι το οποίο φυσικά μας απασχολεί. Πάντως, στην πενταβάθμια κλίμακα επικινδυνότητας που δίνουν οι υπηρεσίες του CDC, του Κελπνό δηλαδή της Καλιφόρνιας, είμαστε στο 2. 2 στα 5. Είμαστε πολύ χαμηλά. Καλό είναι στους τρόπους καταπολέμησης γρήγορα. Οι τρόποι καταπολέμησης είναι η κλασική περίπτωση. Αν θέλετε λίγο σύντομα, γιατί πρέπει να κλείσουμε το θέμα μας. Είναι η ατομική προστασία και είναι και η φροντίδα της αυλής μας. Αυτά τα δύο. Ωραία. Το θέμα της αυλής το επισημάνατε, οπότε πρέπει να το έχουμε κατά νου, γιατί φαίνεται πως είναι σημαντικό και επηρεάζει πολύ. Σας ευχαριστούμε ιδιαιτέρας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλημέρα, Γιώργο. Πάμε γρήγορα στο Θεοδόση πάνω. Όχι πανικό, γιατί είπαμε ότι...